fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win at life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? Το αγελοδινό γάλα θα έπρεπε να λέγεται λευκό τυρί. Το χρησιμοποιούν σε διάφορα κράτη όπως και ο Καναδάς αλλά και η Δανία ακόμα με την ονομασία POP, και βλέπουμε εδώ την πολιτεία να μην παρεμβαίνει παρά να τα αφήνει να αιωρείται σαν ένα εκρεμές. Και αυτό που γίνεται εις βάρος των κτηνοτρόφων παραγωγών και εις βάρος της ελληνικής φέτας, που είναι γνωστή και παγκοσμίως και διάσημη για τη γεύση της, γιατί στην πραγματικότητα η φέτα παρασκευάζεται μόνο με εγωπρόβιο γάλα και φυσικά δεν παίρνει θέση η πολιτεία. Και με την παρασκευή του εγωπροβίου γάλακτος βλέπουμε ότι υπάρχει μια μίξη από δύο διαφορετικά ζώα, τις έγκες, οι κατσίκες και τα πρόβατα, δίνοντας μια πολύ διαφορετική γεύση στο τυρί αυτό. Γι' αυτό λοιπόν και έχει καταχωρηθεί ως POP, προστατευόμενη ονομασία προέλευσης. Όμως εδώ δεν υπάρχει καμία προστασία και ειδικά από την πολιτεία. Κύριε Μπάζη, θα ήθελα λίγο να σας παρακαλέσω να βάλετε το μαχαίρι στο κόκαλο για αυτό το λευκό χρυσό, όπως τον αναφέρατε, για να μας πείτε τι σημαίνει περισσότερο, να μας πείτε με τους κτηνοτρόφους, με τη φέτα και τι δεν είναι φέτα, κύριε Μπάζη. Τι συμβαίνει με τους κτηνοτρόφους? Ο κτηνοτρόφος είναι σε όλη αυτή την κατάσταση που γίνεται και που δημιουργείται, είναι το θύμα. Διότι καθότι και εγώ ανήκω σε αυτόν τον κλάδο των κτηνοτρόφων, γνωρίζω ότι ένας κτηνοτρόφος το πρώτο δεν έχει εορτές. Είτε αυτές είναι θρησκευτικές, είτε είναι εθνικές, αλλά ακόμα και οικογενειακές εορτές είναι πολύ δύσκολες να τις πραγματοποιήσει με άνεση. Βρίσκεται 24 ώρες το 24ωρο με το προϊόν του, με την παραγωγή του, με την μονάδα του. 365 μέρες βρέξει, χιονίσει,
δεν σταματάει. Λοιπόν, βάλετε πάρα πολύ και ζημιώνει πάρα πολύ ο παραγωγός και όπως προανάφερα, περισσότερο επέτειο είναι η πολιτεία. Όταν λοιπόν δεν προστατεύει τον παραγωγό από την αρχή, το ξεκίνημα που κάνει ο παραγωγός για να παράγει το προϊόν, αυτόν τον λεγόμενο λευκό χρυσό, αλλά δεν του δίνει τη δυνατότητα να τον προστατεύσει και ο παραγωγός νιώθει αδύναμος, δεν μπορεί να τα βάλει μόνος του όταν δεν έχει τη στήριξη του ίδιου του κράτους του. Όταν λοιπόν δεν υπάρχει η στήριξη του κράτους, αλλά βλέπουμε ότι επιτρέπει να γίνονται εισαγωγές από Βουλγαρία, από εταιρείες μέσω Γερμανίας, διάφορες συμφωνίες, όταν βλέπει η Δανία να πουλάει τυρί φέτα, POP, και ο Καναδάς το ίδιο και άλλα κράτη ακόμα, για να μην παρεμβαίνει, καταλαβαίνει λοιπόν ότι ο κτηνοτρόφος είναι το πιο αδύνατο σημείο του κρίκου, είναι ο πιο αδύνατος κρίκος σε όλο αυτό που γίνεται. Πώς λοιπόν να σταθεί στα πόδια του αυτός ο άνθρωπος και πώς να μην ανταποκριθεί? Πάρα πολλές φορές έχουμε δει να πετάει το γάλα, πώς για μαρτυρία, τι άλλο να κάνει. Το μόνο που απομένει είναι να ενωθούν, η γνώμη μου, όλοι οι κτηνοτρόφοι και να κατεβάσουν όλα τους τα ζώα στο Σύνταγμα. Μήπως και έτσι η ίδια η πολιτεία καταφέρει και νιώσει τον αγώνα και τον πόνο και τον μόχθο για την επιβίωση αυτών των ανθρώπων. Νομίζω ότι μετά από αυτό ίσως τότε καταλάβει η κυβέρνηση ότι πρέπει να βοηθήσει πραγματικά αυτούς τους ανθρώπους. Και δεν μιλάω μόνο για τους μεγάλους παραγωγούς, μιλάω γενικά για όλους τους κτηνοτρόφους. Είτε είναι μικρή, έχει μικρή μονάδα ζωικού κεφαλαίου, είτε έχει μεγάλη, όλοι στο ίδιο καζάνι βράζουν, όλοι την ίδια ταλαιπωρία έχουν. Μάλιστα. Μόνο λοιπόν, κύριε Βοντετσιάνο, νομίζω ότι η μοναδική διαμαρτυρία που μπορεί να πιάσει τόπο απέναντι σε ένα κράτος αδιάφορο και μπορώ να πω ότι πολλές φορές σκέφτεται εκδικητικά για τον ίδιο τον Έλληνα παραγωγό, τότε λοιπόν ναι, θα μπορούσαν όλοι να γεμίσουν όλες οι εθνικές οδούς και να κατεβούν όλα τα πίμνια, τα πρόβατα, τα κατσίκες, όλα τα πάντα τα ζώα στο Σύνταγμα, σαν διαμαρτυρία. Το να πετάξει το βιός του στον δρόμο, πετάει και τον κόπο του. Όχι, δεν πρέπει να γίνεται αυτό. Κύριε Βάζη, μας λέτε ότι η πολιτεία δεν είναι δίπλα στους κτηνοτρόφους, δεν κάνει κάτι για την προστασία της φέτας. Τη στιγμή που θα μπορούσε με μία νομοθεσία να απαγορεύσει την εισαγωγή της φέτας να έρχεται από άλλα κράτη, από άλλα μέρη κτλ. Δεν κάνει. Γιατί δεν το κάνει αυτό? Υπάρχουν κάποιες σκοπιμότητες, θα έλεγα. Φυσικά υπάρχουν σκοπιμότητες. Γιατί εδώ λοιπόν θα μπορούσε άνετα και κάλλιστα, θα μπορούσε, όπως είπατε, για να βγάλει ένα νόμο, θα μπορούσε λοιπόν να πριμοδοτήσει με επιπλέον, με εξτρά χρήματα την παραγωγή φέτας και με μεγαλύτερη τιμή το γάλα, ούτως ώστε ο παραγωγός να υποχρεωθεί να κάνει μεγαλύτερη παραγωγή, δηλαδή να αυξήσει ακόμα και η μονάδα του για να μπορέσει να παράγει περισσότερο. Όταν βλέπει το κράτος από τη μεριά του ότι το κράτος πραγματικά σκέφτεται ελληνικά και τοπικιστικά, θα πω, δηλαδή αγαπάει τον τόπο του, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, τότε και ο παραγωγός θα νιώθει την ασφάλεια που έχει από το κράτος και θα μπορεί να παράγει περισσότερο. Και όταν πλέον δεν θα γίνονται εισαγωγές συγκεκριμένων τυριών, διότι υπάρχουν κάποια τυριά φυσικά που, όπως εμείς έχουμε την φέτα POP, κάποιοι άλλοι έχουν άλλου είδους τυριά. Είτε είναι Ιταλία, είτε Ολλανδία, είτε Δανία, είτε ξέρω εγώ. Το κάθε κράτος έχει το δικό του POP τυρί.
Θα μπορούσε λοιπόν να γίνονται εισαγωγές μόνο σε pop, διάφορα pop, και να μην γίνονται εισαγωγές σε φέτα το οποίο το παράγει ο ίδιος ο παραγωγός. Έπρεπε να γίνει ένας διαχωρισμός, ούτως ώστε να μπορεί και ο παραγωγός να έχει ένα εγγυημένο εισόδημα και να νιώθει μια ασφάλεια απέναντι του από την πολιτεία. Μάλιστα. Κύριε Μάζη, θα ήθελα λίγο να στρέψουμε τη συζήτησή μας έτσι για να γίνει πιο κατανοητό στους τηλεθεατές μας κάποιες λεπτομέρειες που αφορούν το τυρί φέτα. Και σε προηγούμενη εκπομπή μας έχετε αναφερθεί λόγω και του επαγγέλματός σας ότι για να γίνει ένα κιλό τυρί φέτα θα χρειαστούν ίσως και 4 κιλά γάλακτος. Εάν το πούμε έτσι κάπως χοντρικά, γύρω στα 5 ευρώ. Τώρα, εάν δούμε σε βιτρίνες, σε ψυγεία, σε σούπερ μάρκετ, κάτω από τα 9 ευρώ, θα πρέπει να είμαστε υποπτευμένοι ότι μάλλον έχει γίνει κάποια νοθεία στη φέτα? Τι μας συμβουλεύετε, τι λέτε εσείς γι' αυτό? Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Ειδικά τώρα αυτή την εποχή το γάλα, για να κάνει κάποιος 1 κιλό τυρί, χρειάζεται γύρω στα 3,5 κιλά. Λόγω ότι η εποχή αυτή τώρα έχει πολλά λιπαρά, το γάλα το πρόβιο. Το Ιούλιο, εκείνη την εποχή του τυρί έχει λίγα λιπαρά και χρειάζεται τη διπλάσια ποσότητα γάλακτος για να κάνει 1 κιλό τυρί. Θα έλεγα, όταν βλέπουμε λοιπόν μία φέτα, για να κάνεις, όπως είπα, 1 κιλό τυρί χρειάζεται 3 κιλά, που σημαίνει τι? Με μία τιμή που θα δώσει το κράτος, το γάλα, το πρόβιο, αν υποθέσουμε 1 ευρώ, 1 κιλό τυρί θέλει 3 ευρώ. Εάν βάλουμε τον κόπο και τα έξοδα που θα χρειαστούν για να κάνει τη θερμοκρασία, για να παίξεις το τυρί, για να το ετοιμάσεις και όλα αυτά, σίγουρα μια τιμή, η σωστή τιμή που θα πρέπει να πωλείται η φέτα, η γνήσια φέτα, η σωστή, έχει αυτή την τάξη, γύρω στα 8 με 9 ευρώ. Είναι μια τιμή η οποία πραγματικά το αξίζει. Αν δούμε όμως μια φέτα που έχουμε δει πολλές φορές στα ράφια των σούπερ μάρκετ, δούμε ότι υπάρχει θέμα στην τιμή, χαμηλή τιμή, τότε υπάρχει λίγο, πρέπει να έχουμε μια μεγάλη σκέψη απέναντι ότι κάτι συμβαίνει. Μάλιστα. Μας καλύψατε σε αυτό το ερώτημα και να πω και κάτι άλλο. Υπάρχει περίπτωση νοθείας στο γάλα, δηλαδή να βάλουν μέσα ξέχωρα από το γάλα, να βάλουν και γάλα σκόνη στη φέτα και να βάλουν και συντηρητικά και ενισχυτικά γεύσεις κτλ. Φτάνει η άλμη που βάζουν μέσα, ενώ βάζουν και τα συντηρητικά? Εμείς πώς μπορούμε να το καταλάβουμε ή δεν μπορούμε? Δυστυχώς δεν μπορεί να το καταλάβεις. Πρέπει να είσαι πολύ μέσα στη δουλειά. Πρέπει δηλαδή να τρως τυρί, παραδείγματος χάρη κάθε μέρα, που να μπορείς να νιώσεις τη διαφορά του τυριού. Δηλαδή να τρως μια συγκεκριμένη μάρκα, να το πούμε, κάθε μέρα. Τότε θα καταλάβεις αν κάποια μέρα το τυρί αυτό έχει κάποια πρόσμιξη. Άλλως είναι τόσο φτιαγμένα καλά αυτά τα υλικά που βάζουν μέσα, που ξεγελιέται ο άνθρωπος, δεν μπορεί να το καταλάβει, δυστυχώς. Απλώς μπορεί να πεις, κάποια στιγμή μπορεί να σου βάλουν κάποια άλλη γεύση, όπως είπατε, την ενισχυτική, και να πεις τι ωραίο τυρί είναι αυτό, πόσο πικάντικο, πόσο φυσική γεύση έχει. Όμως είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο να το καταλάβει ένας καταναλωτής απλώς. Κατανοητό. Κύριε Μάζη, έχουμε όμως και μια υπηρεσία που λέγεται FED εδώ πέρα και είναι κάποια άτομα σε αυτές τις υπηρεσίες οι οποίοι πληρώνονται με λεφτά δικά μας. Τι κάνουν, τι λένε, το ψάχνουν, βρίσκουν τέτοιες παραβάσεις, κάνουν κάτι? Οι αυτοί οι οποίοι παρανομούν στην παραγωγή της φέτας αντιμετωπίζουν προβλήματα με τη δικαιοσύνη ή περνάει έτσι? Αυτοί οι άνθρωποι που πιάνονται από τον ΕΦΕΤ, όπως είπατε,
Δυστυχώς είναι το κύκλωμα είναι μεγάλο και το ψάρι βρωμάει πάντα από το κεφάλι. Είναι πρόβλημα, είναι ένα πρόβλημα τεράστιο, το οποίο όμως δυστυχώς δεν υπάρχουν και οι τεράστιες ποινές. Αν υπήρχαν κάποιες συγκεκριμένες ποινές και αυστηρές ποινές, ίσως κάποια στιγμή το πρόβλημα της νοθείας, και δεν μιλάω μόνο για τη φέτα, είναι για γενικά σε οποιοδήποτε τρόφιμο μπορεί να γίνει νοθεία, ακόμα και στο κρέας, θα μπορούσε να σταματήσει το πρόβλημα αυτό ή έστω να περιοριστεί το μεγαλύτερο ποσοστό. Όμως υπάρχουν ποινές κάρδια, θα έλεγα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, είναι δύσκολα να πολεμηθεί και να καταπολεμηθεί όταν δεν υπάρχει μια σοβαρή βούληση. Κύριε Μάζη, όση ώρα μιλάμε, ο καλός μας σκηνοθέτης μας παρουσιάζει από διάφορες μονάδες πώς παρασκευάζει το τυρί και θα ήθελα να σας ρωτήσω, μου ήρθε αυτή η ερώτηση να σας κάνω, τις προδιαγραφές παραγωγής μιας καλής πρώτης τάξεως φέτα. Προδιαγραφές. Ναι. Εγώ θα πω λοιπόν το πώς μπορείς να κάνεις στο σπίτι σου μια καλή φέτα. Ακόμη καλύτερα. Ναι. Και όχι το πώς θα το κάνεις εργοστασιακά. Ο κάθε ένας εκεί έχει το δικό του τρόπο. Οπότε δεν θα μπορούσα να κουμπάκι να το αναλύσω αυτό, αλλά θα μπορώ να πω το πόσο μπορεί κάποιος να κάνει το τυρί, τη φέτα στο σπίτι του. Λοιπόν, ένας άνθρωπος ενδιαφέρεται να κάνει τυρί, φυσικά το πρώτο υλικό που χρειάζεται είναι το τυρί, το γάλα. Θα χρειαστεί λοιπόν αυτή την εποχή, όπως είπα και πριν, γύρω στα 3,5 κιλά γάλα, με 4 ας πούμε, να μπορέσει αυτό λοιπόν το γάλα θα το ζεστάνει, αλλά όχι όπως έκαναν οι παλιοί, οι παππούδες, οι γονείς μας, βάζοντας το δάχτυλο για να νιώσουν το πόσο πολύ ζεστό είναι το γάλα όταν ζεστηνόταν. Δεν υπήρχαν τα θερμόμετρα. Τώρα λοιπόν που υπάρχουν τα θερμόμετρα, το γάλα πρώτα πρέπει να παστεριωθεί, ούτως ώστε να σκοτωθούν οποιαδήποτε μικρόβια υπάρχουν. Το οποίο η παστερίωση γίνεται στους 45 βαθμούς. Αυτό δεν σημαίνει ότι αν κάποιος το κάνει και 48 είναι πρόβλημα. Αλλά στους 30 πρέπει λοιπόν το γάλα αυτό, αφού το ζεστάνει στους 45 βαθμούς, θα πρέπει αυτομάτως να το παγώσει. Όσο γίνεται πιο γρήγορα, να το αλλάξει τη θερμοκρασία στους 32. Εκεί λοιπόν θα το πήξει το γάλα με μια πηδιά η οποία πουλείται στο εμπόριο, βάζοντας και λίγο αλάτι, ψηλό και ανακατώνοντας. Και θα τα αφήσει να ηρεμήσει τουλάχιστον 45 λεπτά. Είναι εντάξει. Το τυρί έχει αρχίσει το τυρόπικμα μάλλον θα το έλεγα, έχει αρχίσει να πήγει, οπότε βλέπουμε το υγρό, ο ροζ που τον λέμε λαϊκά, να βγαίνει στην επιφάνεια. Το τυρί λοιπόν μετά από αυτό το τυρόπικμα το κάνουμε κομμάτια και το στραγγίζουμε. Από εκεί και πέρα λοιπόν υπάρχει άλλη διαδικασία ορίμασης, το αλάτισμα κτλ. Αλλά θα έχεις την ευχαρίστηση που θα πρέπει και θα βλέπεις ότι έχεις κάνει ένα τυρί δικό σου. Απλώς αυτό θα έχεις μια ειδονή, να το πούμε, ότι κάτι έκανες. Κάτι έκανες που δεν το αγόρασες. Που το έκανες εσύ και είδες πώς γίνεται. Πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες, κύριε Μάζη. Θα ήθελα να πάμε σε κάτι άλλο τώρα. Για μία υπηρεσία να σας ρωτήσω, συγκεκριμένα λέγεται Κινάλ Δήμητρα. Τι ακριβώς συμβαίνει και ποια είναι η σχέση της με τις γαλακτοβιομηχανίες? Η εταιρεία αυτή είναι η Έργο Δήμητρα. Η Έργο Δήμητρα λοιπόν είναι η εταιρεία αυτή που αναφέρατε. Είναι αυτή που παρακολουθεί το εμπόριο
για τα κρέατα, για τυριά, γάλατα κτλ. Είναι η εταιρεία που είναι άμεσα συνδεδεμένη με την κτηνοτροφία. Είναι η εταιρεία που εντοπίζει πολλές φορές, εντοπίζει τις νοθείες που γίνονται στο προϊόν. Είναι αυτή που, και δεν είναι μόνο αυτή φυσικά, έτσι. Είναι μία από διάφορες άλλες υπηρεσίες, η οποία όμως είναι η κεντρική υπηρεσία να εντοπίσει και να κατασχέσει ή ακόμα και να τιμωρήσει σε συνεργασία με άλλες υπηρεσίες τον παραβάτη. Αυτός είναι ο ρόλος της Έργο-Δημήτρα. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες περιοχές στον ελλαδικό χώρο που επιτρέπεται η παραγωγή φέτας προστατευόμενης ονομασίας, όπως POP δηλαδή, και κάποιες που απαγορεύεται? Υπάρχουν σε διάφορες τοποθεσίες, σε διάφορες περιοχές, όχι μόνο σαν φέτα POP, αλλά και σε άλλες συσκευασίες τυριού. Υπάρχει η φέτα κεφαλονιάς, βαρελίσια κεφαλονιάς, υπάρχει του Παρνασσού, υπάρχει του Αγρινίου, υπάρχει η φέτα, το τυρί, το Μετσοβόνε από το Μέτσοβο, το οποίο το κάνει μόνο το Μέτσοβο. Μόνο στο Μέτσοβο παρασκευάζεται αυτό το συγκεκριμένο τυρί, το Μετσοβόνε. Είναι η Άρτα. Γενικά όλες οι περιοχές της Ελλάδος, να μην τις αναλύσουμε όλες, αλλά όλες οι περιοχές της Ελλάδος παρασκευάζουν και τη δική τους POP, με τη δική τους φέτα, με τη δική τους ονομασία προέλευσης. Δηλαδή, να μην αναφέρω όνομα, να πω ένα τυχαίο όνομα Γεωργίου, ας το πούμε, φέτα Γεωργίου POP. Δεν ξέρω αν υπάρχει, αλλά και δεν το κάνω για να υπάρχει. Οπότε λοιπόν αυτή η εταιρεία του Γεωργίου που κάνει τη φέτα POP υπάρχει εκεί, τη βγάζει αυτός ο Γεωργίου. Ο Κώστας ή κάποιος άλλος θα βγάλει τη συγκεκριμένη φέτα ή τη φέτα βαρελίσια ή το καλαθάκι, ας το πούμε. Είναι διάφορες συσκευασίες, πάρα πολλές συσκευασίες που κυκλοφορούν στην Ελλάδα και διάφορες πάρα πολλές διαφορετικές ονομασίες σε διάφορα τυριά. Ο κάθε τόπος έχει το δικό του τρόπο κατασκευής και τη δική του ονομασία προέλευσης φέτας. Αλλά φέτα η οποία εξάγεται είναι μία. Αυτή, η συγκεκριμένη, η οποία αυτή έχει κατοχυρωθεί σαν φέτα προέλευσης, σαν POP. Κατανοητό. Υπάρχουν όμως και οι φέτες, κύριε Μάζη, από ό,τι διάβαζα σε ένα άρθρο, οι οποίες είναι από ακαθαρό πρόβιο γάλα. Υπάρχουν κάποιες οι οποίες έχουν μίξει πρόβιο με κατσικίσιο και υπάρχει και το κατσικίσιο γάλα που κάνουν τη φέτα. Τι λέτε εσείς? Ναι, είναι άλλο είδος όμως τυριού το κατσικίσιο. Το κατσικίσιο δεν θα το πούμε φέτα. Η φέτα γίνεται με μίξη εγωπρόβιου γάλακτος και όχι χώρια το κατσικίσιο και χώρια το πρόβιο. Η φέτα, αυτή που αναφερόμαστε ως όνομα προστασίας προέλευσης και αυτή που είναι κατοχυρωμένη παγκοσμίως, είναι η φέτα η οποία παράγεται μόνο από εγωπρόβιο γάλα, από μίξη εγωπροβίου γάλακτος και όχι κατσικίσιο. Το κατσικίσιο θα πουληθεί σαν κατσικίσιο. Το πρόβιο θα πουληθεί σαν τυρί πρόβιο, σαν φέτα πρόβιο, αλλά σαν φέτα ονομασίας προέλευσης, μόνο το εγωπρόβιο. Κύριε Μάζη, προσπαθώ μέσα από την εκπομπή μας να εκμεέσουμε από εσάς που είναι και ο τομέας σας αγροτοκτηνοτρόφος διάφορες χρήσιμες πληροφορίες τις οποίες ενδιαφέρουν τους τηλεθεατές μας. Και μια τελευταία ερώτηση, παράγουν και άλλα κράτη φέτα έτσι όπως τη δική μας και αν ναι, είναι νόστιμη? Προηγουμένως αναφέρθηκα ότι για τη Δανία. Για τη Δανία και για τον Καναδά, οι οποίοι καπηλεύονται την ονομασία αυτή γιατί υπάρχουν τεράστιες κοινότητες Ελλήνων μεταναστών
που ο άλλος όταν θα ακούσει φέτα ελληνική θα πάει να την πάρει. Γιατί αφού βρίσκεται χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά από τον τόπο, ενδιαφέρεται να αγοράσει ένα ελληνικό προϊόν. Εδώ θα αναφερθώ σε ένα πραγματικό συμβάν με έναν αδελφό, ένα συνέλληνα από τη Γερμανία, ο οποίος ο άνθρωπος αυτός θέλει να του στείλω τυρί και πρόβιο κρέας από εδώ, από την Ελλάδα. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Θέλω να πω το εξής, ότι ο άνθρωπος, ο Έλληνας που είναι στο εξωτερικό χρόνια για την επιβίωση, γιατί το καθεστώς το ελληνικό τον ανάγκασε να ξεσπιτωθεί και να γίνει μετανάστης, και όχι λαθρομετανάστης, αλλά μετανάστης επιβίωσης, οικονομικός μετανάστης, ζητάει επεγνωσμένα να φάει ένα κομμάτι τυρί ή ένα κομμάτι κρέας από τον τόπο του, από το χώμα που γεννήθηκε. Αυτό θέλω λοιπόν, αυτό κάνουν κάποια κράτη, εκμεταλλεύονται λοιπόν την κοινότητα των Ελλήνων και τους πασάρουν φέτα η οποία είναι φτιαγμένη με δικά τους πρότυπα, αλλά που επί ουδενή λόγο δεν είναι ελληνική. Κύριε Μάζη, μας είπατε όλα τα προβλήματα που αφορούν τη φέτα, ότι η πολιτεία δεν στέκεται δίπλα στους παραγωγούς, δεν στηρίζει τη φέτα. Μετά από όλα αυτά που μας είπατε, ποιο θα είναι το μέλλον της φέτας και των παραγωγών? Υπάρχει άραγε κάποιος τρόπος προστασίας τους? Έχετε υπόψη σας? Όπως είναι, κύριε Βοντιτσιάνο, διαπιστωμένο και έχει αποδειχθεί, η πολιτεία δεν έχει στα πλάνα της την προστασία του πρωτογενή τομέα. Οπότε, σύμφωνα με αυτά τα δεδομένα, είναι δύσκολο το μέλλον της κτηνοτροφίας. Εάν δεν ληφθούν δραστικά μέτρα για την προστασία αυτών των ανθρώπων, της παραγωγής τους, αλλά και την προστασία των κτηνοτροφικών μονάδων τους, με εξαγγελίες και με ευχολόγια δεν γίνεται τίποτα. Ο τομέας αυτός θέλει μέτρα στήριξης και μέτρα που να εκτελεστούν άμεσα. Αλλά πώς και ποιος θα κάνει εξαγγελίες, θα κάνει πράξη αυτές τις δίθεν εξαγγελίες ή τα ευχολόγια? Αυτή η κυβέρνηση, αυτή η κυβέρνηση που έχουμε, εάν ήθελε να το κάνει, θα το είχε κάνει πριν πολύ καιρό. Και όχι αυτή τη στιγμή ακόμα να υπάρχουν άνθρωποι κτηνοτρόφοι και να μην έχουν πάρει ακόμα χρήματα της επιδότησης. Και οι άνθρωποι αυτοί να φορολογούνται, να αγοράζουν πανάκριβα τις ζωοτροφές, γιατί έχουν σηκωθεί πάρα πολύ οι τιμές των προϊόντων αυτών. Αυτή λοιπόν η κυβέρνηση με ποιο σκεπτικό θα βοηθήσει τον παραγωγό του? Όπως είπα λοιπόν, με ευκολόγια και με εξαγγελίες δεν γίνεται τίποτα, κύριε Βοντιτσιάνο και αγαπητοί μου φίλοι. Λύση όμως υπάρχει άραγε? Εδώ είναι το θέμα. Υπάρχει? Και εδώ θα σας απαντήσω ότι ναι. Και υπάρχει και είναι εδώ. Με προγραμματικές δηλώσεις που είναι δεσμευτικές και κατατεθειμένες στον Άριο Πάγο. Και όχι με εξαγγελίες, όπου πήρε την έγκριση και τον αριθμό πρωτοκόλλου 6199 της 4/9 του 2015, όπου τις κατάθεσε ο πρόεδρος του Ανθρωποκεντρικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, κύριος Αρτέμις Ώρας, όπου με γνώμονα την σωστή υγεία και τη σωστή διατροφή, ότι με διακυβέρνηση της χώρας μας έχει σχεδιάσει ένα project πάνω στη κτηνοτροφία τα εξής. Στην παράγραφο 5.8 θα αναπτυχθεί όσο το δυνατόν περισσότερο η βιομηχανική μεταποίηση των γεωργικών και κτηνοτροφικών προϊόντων, στα οποία όμως μόνο θα επιτρέπεται η εξαγωγή. Στην παράγραφο 5.9 θα αναπτυχθεί κατάλληλα η σχέση μεταφοράς, παραγωγής,
αποθήκευσης, συντήρησης, διάθεσης, την τοπική αγορά και των εξαγωγών, ούτως ώστε να αποκτηθεί αμεσότητα μεταξύ παραγωγού και καταναλωτή και να αναπτυχθεί υγιής ανταγωνισμός. Στην παράγραφο 5.10, κάθετος 10, θα υπάρχει αυστηρή εποπτεία για την τήρηση των προδιαγραφών. Στην παράγραφο 5, κάθετος 11, θα δοθεί προώθηση ώστε το 80% των προϊόντων της κτηνοτροφίας να καλύπτει την εγχώρια κατανάλωση. Στην παράγραφο 5.12, θα δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στην παραγωγή οικολογικών ζωοτροφών και όχι μεταλλαγμένων. Στην παράγραφο 5.13, θα δοθεί βάση στην αναπαραγωγή των ζώων της ελληνικής πανίδας. Στην παράγραφο 5.14, η ανάπτυξή τους θα γίνεται μόνο σε φυσικό περιβάλλον και θα απαγορεύεται κάθε αυξητικό διατροφικό συμπλήρωμα, ορμόνες κλπ. Αλλά και οτιδήποτε είναι ενάντια στην φύση και στον άνθρωπο. Εδώ θα ήθελα να σταθώ γιατί αναφέρω τις παραγράφους. Θα αναφέρω τις παραγράφους, αγαπητοί μου φίλοι τηλεθεατές, ούτως ώστε να μπείτε και να γκουγκλάρετε στο ίντερνετ προγραμματικές δηλώσεις της Ελλήνων Συνέλευσης. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, για να δείτε τι ακριβώς έχει σχεδιάσει και έχει προγραμματίσει και έχει δεσμευτεί αυτός ο τεράστιος άνθρωπος, ο Αρτέμις Ώρας και η Ελλήνων Συνέλευσης. Βλέπουμε λοιπόν ότι η Ελλήνων Συνέλευσης πόσο σοβαρά σκέφτεται την κτηνοτροφία και την υγεία των πολιτών της. Το μόνο πράγμα που χρειάζεται να γίνει πράξη όλο αυτό το project είναι ένα μόνο πράγμα. Ένα μόνο πράγμα χρειάζεται, να αφήσουμε το εγώ και να πιάσουμε το εμείς. Να σταματήσουμε να είμαστε ακόλουθοι κομμάτων, χρωμάτων, δογμάτων και να ενωθούμε για έναν και μόνο σκοπό. Την απελευθέρωση της πατρίδας μας, των οικογενειών μας, των εαυτών μας. Και αν δεν το κάνουμε εμείς, τότε ποιοι θα το κάνουν? Εάν όχι τώρα, αδέρφια μου, τότε πότε? Όταν μας αντικαταστήσουν με τις εκατοντάδες χιλιάδες αλλοεθνείς και αλλόθρησκους, δεν τα βλέπετε ότι αυτός είναι ο στόχος της κυβέρνησης? Δεν βλέπετε ότι όλα τα μέτρα και φόροι ισχύουν μόνο για τους Έλληνες? Τι περιμένετε, αδέρφια μου, να ενωθούμε? Μία Ελλάδα χωρίς τους Έλληνες ή μία Ελλάδα με τους Έλληνες? Η απόφαση είναι δική σας, η πρόταση είναι δική μας. Ένωση εδώ και τώρα. Με την ένωση κερδίζονται τα πάντα. Ενωμένος ο Έλληνας δεν έχασε ποτέ. Κύριε Μάζη, ήταν πάρα πολύ χρήσιμα τα όσα μας είπατε. Ήθε τα λεγόμενά σας να φτάσουν στα αυτιά των κυβερνώντων και να έχει μια καλύτερη τύχη η ΦΕΤΑ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο πάνελ μας. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Πατριτσιάνο, και θα έλεγα το σημαντικό σημείο αυτή τη στιγμή και αυτή την εποχή είναι να ενωθούν όλοι οι Έλληνες για να σταματήσει η κατρακύλα της Ελλάδος. Και ταυτόχρονα με την ένωση όλων των Ελλήνων θα είναι και κερδισμένος και ο τομέας ο πρωτογενής, εκτονοτροφικός και γεωργικός τομέας. Μόνο η ένωση θα μας σώσει. Καλή συνέχεια, ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε όλους τους τηλεθεατές. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ η σημερινή μας εκπομπή έφτασε στο τέλος της. Στην τεχνική επιμέλεια και σκηνοθεσία ήταν ο Νίκος Σαλονίτης και στην παρουσίαση ο Γιώργος Πατριτσιάνος. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ.